Αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι, καταρχήν ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και στις τρεις οργανώσεις των χωριών της βορεινής πλευράς της λίμνης Τριχονίδας. Αυτό το χωριό είναι και το χωριό του πεθερού μου, του σκορεμένου πεθερού μου. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για την πρόσκληση σε αυτή τη μαζική συγκέντρωση σήμερα εδώ. Σε αυτή τη μαζική συναιστίαση που δίνει το μήνυμα της νέας αλλαγής που είναι καθοδόν. Έρχεται. Είναι μπροστά μας και σήμερα θα πούμε αρκετά πράγματα για το πώς η άλλη φορά πρέπει να είναι αλλιώς και από την προηγούμενη. Νομίζω ότι μετά από 3 χρόνια και κάποιους μήνες διακυβέρνησης από το επιτελικό κράτος των αρίστων ακρίδων του Κυριάκου Μητσοτάκη, όλοι έχουμε καταλάβει ότι όλα αυτά που έταξε, όλα αυτά τα ψέματα και τα τοξικά που εξαπέλυσε απέναντι του ΣΥΡΙΖΑ για να βγει στην κυβέρνηση, όλα αυτά που έταξε αποδεικνύονται ένα πολύ μεγάλο ψέμα. Μετά από 3 χρόνια, πού είναι οι καλύτερες, περισσότερες και πιο ακριβοπληρωμένες δουλειές? Πού είναι οι λιγότεροι φόροι? Πού είναι η ενίσχυση των μικρομεσαίων, που είναι η ραχοκοκαλιά της ελληνικής κοινωνίας και που την υπερφορολόγησε και την πέταξε στον κοιάδα ο ΣΥΡΙΖΑ? Πού είναι ο υποτιθέμενος πατριωτισμός τους που θα έστεναν τον πέτη τους με τη Βόρεια Μακεδονία, που τώρα τηρούν τη συμφωνία και δεν είναι προδοσία, έτσι? Αλλά εμείς που διώξαμε τους Τούρκους από το να είναι αυτοί που θα επέβλεπαν το εναέριο χώρο της Βόρειας Μακεδονίας, εμείς ήμασταν προδότες. Εμείς που δεν αφήσαμε τον Μπαρμπαρός να απλώσει καλώδια ανάμεσα Καστελόριζο Κύπρο, ενώ το όρο του Ρέις με το Μητσοτάκη έφτασε ανοιχτά τη Ρόδου για να κάνει έλεγχο με αυτούς τις πατριώτες που μπλέξαν. Να κινιέμαι και πιο άνετα, έτσι μπράβο. Λοιπόν, αποδείχτηκαν λοιπόν πολύ μεγάλα ψέματα αυτά που έταξε για να σκαρφαλώσει την εξουσία. Ο Μητσοτάκης εδώ και 3 χρόνια αυτό που κάνει είναι τα εξής. Πρώτον, να μας κρυφακούει όλους, και τις ειδικούς του, και τις πολιτικούς αντίπαλους, και τις επιχειρηματίες, και τις δημοσιογράφους. Και σήμερα έβγαλε ο Βαξεβάνης ότι άκουγε και τους αρχηγούς του στρατεύματος. Είναι θέμα εθνικής ασφάλειας αυτό. Δεν είναι παίξε-γέλασε. Δεν μπορούμε να συνηθίσουμε αυτό το πράγμα, αυτή την καταπάτηση της στοιχειώδους δημοκρατικής λειτουργίας, ότι οι συνδιαλέξεις, οι επαφές είναι απόρριτες. Μας κρυφακούει όλους. Δεύτερον, καταστρέφει και ξεπουλάει οτιδήποτε δημόσιο. Τρίτον, κάνει deal για την οικογένεια όπως έκανε και ο μπαμπάς του το 90-93. Γιατί αυτή η οικογένεια έχει μια διαφορά από όλες τις άλλες πολιτικές οικογένειες και της δεξιάς σε όλη τη χώρα. Έχει μια διαφορά. Δηλαδή, και στο παρελθόν είχαμε πολιτικές οικογένειες και τον Καραμαλίδο κτλ. Οι οποίοι, ναι, κάναν δουλειές, κάναν deal, ερχόταν σε συμφωνία με επιχειρηματίες, πέραν τη μίζα τους, κάναν δουλειές κτλ. Αυτή η οικογένεια έχει μια διαφορά. Δεν παίρνει μόνο μίζες. Παίρνει μόνιμο μερίδιο, διαρκές μερίδιο, για να ταΐσει 40 παιδόγκονα του Μητσοτακέικου με πάρα πολύ πλούσιες απολαβές από κάθε δουλειά την οποία κλείνει. Ο Μητσοτάκης λοιπόν μας κρυφακούει. Πουλάει οτιδήποτε δημόσιο, κάνει δουλειές για τον Μητσοτακέικο και για το επιτελικό του κράτος,
που ουσιαστικά είναι το επιτελικό του κράτος, ένας μηχανισμός να ελέγχει τη ροή του χρήματος. Έβαλε από ένα εξωκοινοβουλευτικό υπουργό ή γενικό γραμματέα σε κάθε υπουργείο για να κάνει τον ταμείο το δικό του και να επιβλέπει ποια είναι η ροή του χρήματος και όλο αυτό που συμβαίνει. Τρίτον, καταστρέφει το κοινωνικό κράτος, τέταρτον, καταστρέφει το κοινωνικό κράτος και τα εργασιακά δικαιώματα. Ξεκινήσαμε με τον νόμο του Χατζηδάκη. Κατάργηση του οκτάουρ, κατάργηση του αιτιολογημένου λόγου απόλυσης, απλήρωτη εργασία, απλήρωτη υπερεργασία. Πού είναι, θυμάστε τι έλεγε τότε όταν ψήφιζε το νομοσχέδιο. Πού θα μπορείς να μαζεύεις τις ελιές σου, να βρίσκουν άλλη δουλειά κτλ. Τώρα υπάρχει τεράστια έλλειψη εργατικών χεριών σε όλη τη χώρα. Το βιώνετε κι εσείς και εδώ που είστε κι εσείς μια αγροτική περιοχή, όπως είμαστε και στην Κρήτη, γιατί πάρα πολλοί έτσι, μετανάστες, πρόσφυγες, οι οποίοι τα προηγούμενα χρόνια έβρισκαν δουλειά εδώ, είχαν αδιαπαραμονής, με αυτή την πολιτική που ακολούθησε τη βαθιά ακροδεξιά και ρατσιστική για τη μη ανανέωση των αντιών εργασίας και παραμονής, πάρα πολλοί κόσμος έφυγε και αυτό το πληρώνουμε σήμερα και σε σχέση με τη δυσκολία του να βρεθούν εργατικά χέρια για να μαζέψουν την παραγωγή. Ο Μητσοτάκης καταστρέφει το κοινωνικό κράτος. Καταστρέφει τη δημόσια εκπαίδευση. Με την ειδική βάση εισαγωγής που ψήφισε και Ραμαίος. Με την πανεπιστημιακή αστυνομία, αυτή την ιδεοληψία που έχουν οι νεοφιλελεύθεροι, αυτά τα βαπιτάκια που της δεκαετίας του 80 και του 90 που δεν μπορούσαν να αντιπαρατεθούν μαζί μας με τις προοδευτικές δυνάμεις, με την ΚΝΕ, με την νεολαία ΠΑΣΟΚ, με την νεολαία του Λίγα, τότε που ήμασταν πανεπιστήμια, αυτά τα βαπιτάκια νομίζουν ότι παίρνουν την εκδίκησή τους με το να θεσπίσουν την πανεπιστημιακή αστυνομία στα δημόσια πανεπιστήμια. Που πήγαν να την πάρουν, τώρα την έχουν έξω, ξέρουν ότι πλησιάζουν εκλογές, τους πληρώνουν μηνιάτικα. Όμως τώρα κτλ. Και είναι και οι μόνες μαζικές προσλήψεις που έκαναν. Η ειδική φρουρή, η επανασύσταση της βίας, η πανεπιστημιακή αστυνομία, που είναι τα ρουσφέτια του ανά την Ελλάδα βουλευτών τους για να μπορέσουν να πάρουν ένα ψηφαλάκι αύριο μεθαύριο. Ο Μητσοτάκης προχτές χτύπησε την καρδιά του ΕΣΥ. Γι' αυτό είπα εγώ ότι έτριζαν τα κόκαλα του γεννηματά, ότι στεναχωριέται ο Αυγερινός, γιατί και αυτό συνέβαλε πάρα πολύ στο να γίνει αυτό το νομοσχέδιο, και ότι τρίζουν και τα κόκαλα του Πέτρου Κόκαλη, γιατί για να μην ξεχνάμε, ο νόμος του ΕΣΥ του 83 είχε αυτούσια κομμάτια από το πρόγραμμα για την υγεία της κυβέρνησης του Βουνού. Αυτούσια κομμάτια μέσα. Πήγε λοιπόν το Μητσοτακέικο και οι νεοφιλελεύθεροι να χτυπήσει την πυρηνική σύλληψη του Εθνικού Συστήματος Υγείας, που είναι η πλήρης και αποκλειστική απασχόληση των νοσοκομιακών γιατρών. Και τους λέει, για να βγάλετε λεφτά, σας επιτρέπω ιδιωτικό έργο, δεν αυξάνω τα χρήματα που σας δίνω, εσάς τους ήρωες της πανδημίας, δεν αυξάνω τα χρήματα που σας δίνω, αλλά σας επιτρέπω να κάνετε ιδιωτικό έργο. Ουσιαστικά προσπαθεί να επαναφέρει, δεν θα το πετύχει, δεν θα αφήσουν οι μαχόμενοι νοσοκομιακοί γιατροί, η πλειοψηφία των δημοκρατικών ανθρώπων που υπάρχουν μέσα στα δημόσια νοσοκομεία να υλοποιηθεί το όραμα του Μητσοτακέικου, αλλά ουσιαστικά θέλει να ξαναφέρει την κατάσταση του πρόεδρου της δεκαετίας του 80, που έπρεπε να περάσει από το ιατρείο του διευθυντή, ο οποίος ήταν και στο ΙΚΑ, είχε και ιδιωτικό ιατρείο, ήταν και στο νοσοκομείο για να σε χειρουργήσει. Δεν θα ξαναπερπατήσει αυτό το πράγμα. Εδώ θα είμαστε για να το δείτε. Τους το τάξαμε και προχτές στο νομοσχέδιο και συζήτηση που έγινε. Μόνοι τους το ψήφισαν, εντελώς μόνοι τους. Και να πούμε και κάποια πράγματα πιο μετά και παρακάτω. Φάνηκε αυτοί που μας μιλάγανε για αξιοκρατία, που μας λέγανε ότι είναι οι άριστοι, αυτοί που διόριζαν γαλάζια παιδιά και γαλάζια γεροντάκια, που τους είχαν τάξει, θα σου φέρω 1500 ψήφους, σαν εκείνο τον παππού από τα Τρίκαλα, ας πούμε, θα σου φέρω 1500 ψήφους, για να με βάλεις διοικητή στο νοσοκομείο.
ή το Διωματάρι που θυμήθηκε ότι πήρε το μεταπτυχιακό 2,5 χρόνια μετά και, και αυτό ψεύτικο ήταν τελικά. Αυτό που βγήκε φωτογραφήθηκε προχθές με το Μητσοτάκη και αυτό ψεύτικο ήταν. Έτσι ξεφυλίστηκε και δεύτερη φορά. Όλη αυτή, πώς το λένε, η εφόρμηση που έχει γίνει σε κάθε θέση του κρατικού μηχανισμού. Θυμάστε, Γρηγόρη, θυμάστε τη μασκάση σας στον Υπουργείο Διοικητή Αναζητώτης. Θυμάστε τον πόλεμο που μας κάνανε ότι έχετε μετακλητούς, πολλούς μετακλητούς κλπ. Διπλάσιους έχει. Διπλάσιους έχει. Και με πολύ πιο ανεβασμένο μισθό. Πολύ πιο ανεβασμένο μισθό σε όλους αυτούς και τους ταΐς. Και όλα τα Golden Boys που έχει διορίσει σε πάρα πολλούς οργανισμούς του δημοσίου. Έταξε λοιπόν αυτή την αξιοκρατία η οποία μετατράπηκε σε μια άλωση του κράτους από τα δικά τους παιδιά. Έταξε μια δημοκρατία που ξεφτυλίστηκε ακόμα και στο σπίτι του Ινδαρέ που τον ξυλοκοπήσανε μέσα και ο οποίος τώρα καταδικάστηκαν αυτοί που τον εδίρανε κτλ. Κότε. Και αυτή τη στιγμή, 3,5 χρόνια μετά από αυτή τη λαιλασία την οποία έχουμε ζήσει, πρέπει όλοι να βγάλουμε μια σειρά από συμπεράσματα. Και εγώ θα πάρω μερικούς τομείς. Και τώρα είδα τον Μύρο τον Ζαμπάρα και θυμήθηκα τα δύο νοσοκομεία σας. Ξέρετε, επειδή εγώ έκανα δήμαρχος στα Σφαγιά, και όταν έκανα δήμαρχος στα Σφαγιά, τα πρώτα χρήματα που είχα πάρει από κυβέρνηση ήταν από το Θάνο του Μωραΐτη που ήταν υπουργός υποδομών για μια καταστροφή που είχε γίνει μια θεομηνία το Μάρτιο του 11 όταν πρωτοανάλαβα ένας νοτιάς δεκαμοφόρ που τα σπάσε όλα. Ήταν 50.000 ευρώ το Πεκίνα, ήταν η πρώτη χρηματοδότηση που είχα πάρει από Υπουργείο. Ξεκίνησα να λέω το εξής. Επειδή είχα δήμαρχος, όταν περπατώ τον τόπο μου, κάθε σημείο που πάω βλέπω και κάτι που φτιάξαμε τότε. Με την αγωνιστική δημοτική συνεργασία Σφαγείων. Από το κέντρο υγείας, το κοινωνικό φροντιστήριο, τις λιμενικές υποδομές, τους βρώμους, τις αναπλάσεις στα γωνία κλπ. Το ίδιο παθαίνω και τώρα, σε όποιο μέρος της Ελλάδας και πάω, όταν βλέπω τα νοσοκομεία. Γιατί και εκεί θυμάμαι τι έχουμε κάνει. Και θυμάμαι, Μίλτο, ας πούμε, που σου και στην είπε, έτσι, ότι εδώ και πού είναι και ο Πάνος ο Παπαδόπουλος που πάμε στο Μεσολόγγι. Λοιπόν, θυμάμαι ότι εμείς παραλάβαμε στο Μεσολόγγι ένα νοσοκομείο που ήταν κέντρο υγείας. Και αφήσαμε νοσοκομείο. Γιατί στελεχώσαμε πλήρως και την παθολογική και την χειρουργική και την καρδιολογική και βάλαμε και αξονικό 16 τομών και εξελιγμένο. Θυμάμαι ότι πήραμε το νοσοκομείο αυτό με 1.960.000 ευρώ χρηματοδότηση, γιατί θυμάμαι τα νούμερα πάρα πολύ, 1.960.000 ευρώ χρηματοδότηση Μεσολογγίου μιλάω τώρα, το 2014, και το παραδώσαμε με 3.580.000 το 2017 και 2018. Για να πάμε και στο Αγρίνιο, θυμάμαι ότι πήραμε ένα νοσοκομείο που είχε 7.000.000 χρηματοδότηση, 900 χρηματοδότηση το 2014 και το παραδώσαμε, φτάσαμε μέχρι 11.000.000 και κάτι το 2017-18. Ότι είχαμε μια καρδιολογική κλινική που είχε 2 άτομα και την αφήσαμε με 7. Ότι προκηρύξαμε τη θέση του διευθυντή της νευρολογικής κλινικής. Ότι ενισχύσαμε, ότι βάλαμε εμφανιστήρια και ψηφιακά εμφανιστήρια σε όλα τα κέντρα υγείας. Θυμάμαι ότι είχαμε εγκρίνει 1,5 εκατομμύριο ευρώ για το παλιό νοσοκομείο Αγρινίου για να γίνει το κτίριο το οποίο θα στέγαζε τις υπηρεσίες του ΕΟΠΗ, θα στέγαζε ξενώνα ψυχικής υγείας, θα στέγαζε το ΕΚΑΒ, έτσι, και κάτι άλλο θα γινόταν, 4 πράγματα ήταν, αν θυμάμαι, και μόλις και το αυτόνομο ΤΕΠ και μόλις βγήκανε οι άριστοι, ετούτοι εδώ οι λησταρχοί, πήραν το 1,5 εκατομμύριο ευρώ και το κάνανε απευθείας αναθέσεις για τον COVID. Γιατί αυτό έγινε. Και γι' αυτό δεν έχουν παίξει πενιά στο παλιό νοσοκομείο. Θυμάμαι λοιπόν, όπου πηγαίνω στην Ελλάδα, κάτι να έχουμε κάνει. Και είμαστε πραγματικά περήφανοι, σαν κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ του 2015-2019, για αυτά που κάναμε στον χώρο της υγείας. Γιατί πήραμε 2,5 εκατομμύρια ανασφάλισης και τους επιτρέψαμε να νοσηλεύονται και να μην πληρώνουν στις δημόσιες δομές. Και τούτοι
οι άριστοι, οι γαλάζιες ακρίδες του Μητσοτάκη, θα πάρουν να πληρώνουν και ασφαλισμένοι τώρα. Έτσι. Αυτή είναι η μια από τις μεγάλες διαφορές. Είναι ότι πήραμε περίπου, ανέλαβαν υπηρεσία, αν τα θυμάμαι καλά, 19.600 άτομα επί των ημερών μας στο Δημόσιο Σύστημα Υγείας. Εμείς αφήσαμε το Εθνικό Σύστημα Υγείας με παραπάνω μόνιμο προσωπικό από ό,τι το παραλάβαμε. Αυτή τη στιγμή, αν δεν κάνω λάθος, στο νοσοκομείο Αγρινίου, τα 3 χρόνια αυτά φύγαν 17 γιατί και έχουν έρθει 2. Και αυτή τη στιγμή, σε επίπεδο μόνιμου προσωπικού, σε όλη την Ελλάδα είμαστε 6.000 λιγότερες άτομα από αυτά που τους αφήσαμε από 79, σχεδόν 80.000, είμαστε 73.600 τώρα από για το μόνιμο προσωπικό του Δημόσιου Νοσοκομείου, μετά από 3 χρόνια διακυβέρνησης από τους άλλους. Αυτό είναι η τέτοια. Και θέλω να πω και μερικά άλλα πράγματα, γιατί σε σχέση με την πανδημία, γιατί μετά από 2,5 χρόνια και με τέτοια, πώς το λένε, επικοινωνιακή επίθεση από τα ΜΜΕ, ότι, γιατί το παίρνω και προσωπικά, έτσι, γιατί κάποια πράγματα και στην πολιτική πρέπει να τα παίρνεις και προσωπικά. Γιατί βγήκανε όλα τα σογλάνια της διαπλοκής, γιατί δεν μπορώ να τα πω αλλιώς, τα οποία πληρωμένα από τις λίστες Πέτσα, τις λίστες Κικίλια, τη διαφημιστική δαπάνη των τραπεζών, τη διαφημιστική δαπάνη δημόσιων οργανισμών κτλ. Βγήκαν όλοι αυτοί να πούνε ευτυχώς είχαμε τον Μητσοτάκη, τον Πλεύρη και τον Κικίλια και γλιτώσαμε την πανδημία. Αυτό δεν λένε τώρα 2 χρόνια. Δεν έγινε ο Μητσοτάκης από Τσαντορίνη με το ηλιοβασίλεμα πίσω του και να λέει νικήσαμε τον κορονοϊό το πρώτο καλοκαίρι όταν δεν είχαμε ούτε 100 νεκρούς. Πόσο έχουμε σήμερα? 34.409. Αυτή είναι σήμερα. Προσέξτε όμως ποιο είναι το εγκληματικό. Αυτό που κρύβουν όλα τα ΜΜΕ, όλα τα παπαγαλά κτλ. Ο Πλεύρης και η Γκάγκα ανέλαβαν πέρυσι 1η Σεπτέμβρη του 2021. Τότε ανέλαβαν οι υπουργοί που έφυγε το άλλο επιτυχημένο δίδυμο, Κικίλια Κοντοζαμάνη. Έτσι. Ο Κικίλιας δεν καταλάβαινε και πολλά, ο Κοντοζαμάνης στα ταμεία του Μητσοτακέκη. Και αυτό κάνει και σήμερα. Λοιπόν, πόσους νεκρούς είχαμε εκείνη τη μέρα που αναλάβανε? Από το, η πανδημία, υπενθυμίζω, ξεκίνησε το Μάρτιο του 20. Από το Μάρτιο του 20 λοιπόν, μέχρι το Σεπτέμβριο του 21, είχαμε 13.740 νεκρούς. Τόσο είχαμε εκείνη τη μέρα. Θυμάστε που μέχρι τότε βγαίναν και μας λέγανε να μην γίνουμε Σουηδία, να μην γίνουμε Βέλγιο, να μην γίνουμε Ισπανία και ότι εμείς εδώ γλιτώσαμε γιατί έχουμε το Μητσοτάκη κτλ. Τα λέγανε. Λοιπόν, τον τελευταίο χρόνο, από 1η Σεπτέμβρη του 2021 μέχρι σήμερα που μιλάμε, έχουν προσθεθεί 21.000 νεκροί. Δηλαδή, όταν όλες οι ευρωπαϊκές χώρες, όλες οι ανεπτυγμένες υγειονομικά χώρες, μηδένιζαν ή μείωναν πάρα πολύ τους θανάτους τους, εμείς είχαμε το 63% των συνολικών νεκρών από την αρχή της πανδημίας. 22.000 νεκρούς στους 34. Αυτό είναι η επιτυχία της κυβέρνησης Μητσοτάκη για την αντιμετώπιση των κορονοϊών. Γιατί συνέβη αυτό. Αυτό συνέβη για τους εξής πολύ απλούς λόγους. Και τώρα κάποιους που μας χαρακτήρισαν όπως μας χαρακτήρισαν, ναι, αισθανόμαστε δικαιωμένοι γιατί λέγαμε την αλήθεια από την αρχή. Και η αλήθεια ποια ήταν? Η αλήθεια ήταν ότι για να νικήσει την πανδημία, ένα από τα όπλα είναι το εμβόλιο. Ένα. Όχι το μοναδικό. Και που έπρεπε να απευθυνθεί στις μεγάλες ηλικίες, στους ευπαθείς πληθυσμούς κτλ. Κάτι που έγινε κατά το μάλλον είναι. Γιατί όμως λοιπόν οι άλλες χώρες, γιατί η Σουηδία λοιπόν έχει 2.000 θανάτους στον εκατομμύριο πληθυσμό και εμείς έχουμε 3.326 θανάτους ανά εκατομμύριο πληθυσμό? Γιατί η Νορβηγία έχει 750 θανάτους ανά εκατομμύριο πληθυσμό? Γιατί η Γερμανία έχει 1.700 άτομα ανά εκατομμύριο πληθυσμό? Γιατί η Ιταλία που πλήρωσε τεράστια εκατόμμυρια και το Βέλγιο είναι πάλι πιο πίσω από εμάς, είναι στο 2.900, εμείς είμαστε στο 1.300 και αυτοί πέτυχαν το πρώτο κύμα που δεν είχαμε τίποτα, ούτε φάρμακο, ούτε εμβόλιο, ούτε τίποτα.
Λοιπόν, το πρώτο, το ένα όπλο λοιπόν ήταν το εμβόλιο. Τα άλλα ποια ήταν? Τα άλλα ήταν το ισχυρό εθνικό σύστημα υγείας που έπρεπε να το ενισχύσουν και δεν το έκαναν και τώρα φαίνεται γιατί δεν το έκαναν. Γιατί αν το ενίσχυαν τότε, δύσκολα θα το έκλειναν τώρα με αυτά που πάνε να κάνουν με τις ιδιωτικοποιήσεις. Γι' αυτό άφησαν πάρα πολλά πράγματα που είχαμε προγραμματίσει να μην γίνουν, όπως εδώ με το νοσοκομείο Αγρινίου κτλ. Δεύτερον, έπρεπε να έχουν φτιάξει πραγματικές ΜΕΘ, πραγματικές ΜΕΘ, και όχι να απλώσουμε μερικούς αναπνευστήρες σε κάποιους θαλάμους και να πούμε ότι έχουμε ΜΕΘ, έτσι. Γιατί αυτό, και αυτό αποδείχθηκε με την τεράστια θνητότητα των εκτός ΜΕΘ, αλλά και των εντός ψευτομεθ, όπως φάνηκε από τη μελέτη του Τσιόδρα και του Λίτρα. Έτσι, του Τσιόδρα που κάνει το σταυρό του από την αρχή και τώρα βέβαια αναγκάζει το τέλος να παραλέγει την έρθει. Και τρίτο βέβαια, και σημαντικότερο κατά τη γνώμη μου, ότι δεν είχαμε στη χώρα μας, όπως είχαν μια σειρά από ευρωπαϊκές άλλες χώρες, διαθέσιμες τις θεραπείες, οι οποίες υπήρχαν θεραπείες διαθέσιμες από το Δεκέμβριο του 20, Γενάρη του 21. Αλλά τις έφεραν σε πολύ λίγες δόσεις από το Δεκέμβριο του 21 και μετά. Και ούτε μέχρι σήμερα υπάρχει ο μηχανισμός για να έναν ευπαθή πληθυσμό, ο οποίος θα αρρωστήσει, και είναι συντριπτικά τα αποτελέσματα του τελευταίου τριμήνου, που από τον Ιούνιο μέχρι το Σεπτέμβριο είχαμε 2.700 νεκρούς από την πανδημία. Μη στοιχίζουμε και έχουμε νεκρούς. Το ότι δεν τα λένε τα κανάλια, το έχουν αυτό το πράγμα. 2.700 νεκρούς. Από αυτούς τους 2.700, οι 700 είναι ανεμβολίαστοι ή μερικώς εμβολιασμένοι και οι 1.900 τόσοι είναι πλήρως εμβολιασμένοι. Γιατί είναι την όμικρον δεν την πιάνει, όπως λέγαμε κάποιοι από παλιά. Αυτά είναι τα εγκληματικά που έκανε, αυτό είναι η επιτυχία που έχει κάνει, το ότι είμαστε αυτή τη στιγμή στη Δυτική Ευρώπη η πρώτη χώρα σε θανάτους ένα εκατομμύριο πληθυσμό. Και για να το ολοκληρώσει έρχεται και φέρνει και το νομοσχέδιο που έφερε προχτές. Ένα άλλο πράγμα που πρέπει να πούμε τώρα επίσης συγκεκριμένα είναι το εξής. Πιάσουμε λίγο αυτό που πιάνει όλο τον κόσμο, το ΕΤΔΕΗ, με τον ενεργειακό κόστος, έτσι. Που υπάρχει ένας κόσμος που παραμιλάει το τελευταίο διάστημα και δεν φταίει βέβαια ο πόλεμος στην Ουκρανία, γιατί οι αυξήσεις είχαν αρχίσει από πολύ νωρίτερα. Εμείς σαν ΣΥΡΙΖΑ είμαστε περήφανοι, γιατί επί των ημερών μας και εντός μνημονίων και με ένα Σόιμπλε πάνω από την κεφαλή μας και μια Βελκουλέσκου Δρακουλέσκου να λέει όχι, ιδιωτικοποιήστε τη ΔΕΗ, ιδιωτικοποιήστε τον ΑΔΜΙΕ. Εμείς ούτε τον ΑΔΜΙΕ, ούτε τη ΔΕΗ ιδιωτικοποιήσαμε και ούτε αυξήθηκε ένα ευρώ το ρεύμα. Ένα σέντ δεν αυξήθηκε η κιλοβατόρα επί των ημερών μας. Με πρόεδρο τον Παναγιωτάκη, ο οποίος έπαιρνε 60.000 ευρώ το χρόνο, ενώ τώρα με αυτό το τσογλανάκι το Στάση, ο οποίος δεν έχει και πτυχίο που πρέπει, ο οποίος παίρνει 460.000 ευρώ το χρόνο και έχει μοιράσει κι άλλα 15 εκατομμύρια μετοχές σε αυτόν και στους τετραπλάσιους διευθυντές που πήραν για να βολέψουν ό,τι κομματικό κοκοπρόσκυλο έχουν από την επικράτεια, έτσι. Με τον Στάση λοιπόν έχουμε φτάσει να πληρώνω εγώ, που έχω να πληρώσω, άλλος δεν έχει, να πληρώνω για το διαμέρισμα το φοιτητικό της κόρης μου στη Θεσσαλονίκη το Διάρη 446 ευρώ και να μου έχει κάνει λέει και έκπτωση 360. Να μου έχει κάνει και έκπτωση 360, δηλαδή να έχει επιδοτήσει τη ΔΕΗ, τον Βαρδινογιάννη, τον Κοπελούζο, τον Μυτιλινέο και όλους τους παραγωγούς του Λεκτικουρέως με αυτά τα 300 μένα, δηλαδή τα πολλά δις κάθε μήνα. Γιατί? Και πρέπει να καταλάβουμε όλοι. Όταν ήμασταν εμείς στην κυβέρνηση, αν η μεγαβατόρα κόστιζε στη ΔΕΗ 50 ευρώ, λέω μια τιμή, 50 ευρώ, η ΔΕΗ την πουλάγε 55, 53, 54. Με το να κάνει αυτό η ΔΕΗ, όλοι οι άλλοι ιδιώτες πάροχοι αναγκάζονται να πουλάνε λίγο χαμηλότερα. Και δεν λέω τα σταυρώνε πελάτη. Πουλάγα 49, 50, 48 κτλ. Αυτή τη στιγμή, με το να έχει πουληθεί η πλειοψηφία της ΔΕΗ και σε ένα ιδιωτικό φαν, παρένθεση, το ιδιωτικό φαν, το CVC,
είναι αυτό που διορίστηκε η κόρη του Μητσοτάκη. Διότι σώει πάει το βασίλειο. Γιατί και ο μπαμπάς της, επί Σιμίτη, το 96 και Καρατσά, μόλις γύρισε από τις σπουδές στην Αμερική, τον διόρισε στην Εθνική Τράπεζα, στην κρίσιμη θέση να κλείνει τα βιβλία των προβληματικών επιχειρήσεων. Πιπέρι. Γιατί πιπέρι, λοιπόν, την αλήθεια λέμε. Α, λοιπόν, σώη πάει το βασίλειο, λοιπόν, έτσι κόλλησε ένσημα και ο Κυριάκος, έτσι θα κόλλησε και η κόρη, με το να έχει πάει λοιπόν η ΔΕΗ στο CVC, στο ΦΑΝ μέσα, αν στη ΔΕΗ, αν της ΔΕΗ σήμερα κοστίζει η μεγαβατόρα, ας πούμε 100 ευρώ, δεν κοστίζει τόσο, αλλά ας βάλουμε ό,τι λόγο τσάξου φυσικού αερίου κτλ. Κοστίζει 100 ευρώ, δεν πουλάει 110, πουλάει 300, 350, 400 στη Χοντρική. Τι σημαίνει αυτό, ότι αφού πουλάει η ΔΕΗ τόσο, οι άλλοι ιδιώτες πάροχοι δεν πουλάνε 300, πουλάνε 290, 295, 280. Και έτσι έρχονται όλοι αυτοί οι λογαριασμοί. Και επειδή καταλαβαίνει βέβαια ότι δεν τι κάνει, ό,τι σου παίρνει από φόρους, σου το δίνει και καλά σαν επιδότηση, έτσι, σου το δίνει και καλά σαν επιδότηση, για να πάει στην τσέπη τη ΔΕΗ και των άλλων πέντε. Και είναι προφανές ότι εδώ υπάρχουν παράπλευρα ωφέλη και του Μητσοτακέικου. Γιατί αυτή η οικογένεια από το Αγέτη Ηρακλής που πούλησε ο μπαμπάς του μέχρι σήμερα σε κάθε πράγμα βγάζει το κάτι της. Έτσι γινόταν, γίνεται και θα γίνεται. Πού τα χρεώνει, στην τσέπη σας είναι και τη δικιά μου, στον κάθε κακομοίρη που του παίρνει με τους φόρους. Να πάμε να δούμε τι γίνεται στα καύσιμα. Επί των ημερών μας τα καύσιμα λειτουργούσε μια επιτροπή η οποία έβλεπε και το ποσοστό κέρδους των δηληστηρίων και των εταιριών εμπορίας. Δεν προλάβαμε να τα κάνουμε όλοι και ούτε κάναμε όσα έπρεπε σε κάποια φορά. Αλλά λειτουργούσε. Τι λειτουργούσε λοιπόν, ότι για να σε ένα βαρέλι πετρέλαιο, έτσι, γιατί αυτά δεν τα λένε τα πετσωμένα, δεν τα λέει ο Sky, έτσι. Λοιπόν, σε ένα βαρέλι πετρέλαιο, το δηληστήριο, δύο δηληστήρια έχουν στην Ελλάδα, έτσι, τη Μοτορόλη και τα ΕΛΠΕ. Το Βαρδινογιάννης και Λάτσι τώρα. Το κέρδος τους μέχρι πρότινος ήταν 7 με 9 δολάρια το βαρέλι. Δηλαδή, αν διήλυζαν ένα βαρέλι αργό πετρέλαιο που έχει 180 λίτρα, έβγαζαν από το βαρέλι 7 με 9 δολάρια. Πόσο βγάζουν τώρα και πριν τον πόλεμο, όχι μετά τον πόλεμο, και πριν τον πόλεμο, πόσο βγάζουμε, 34 με 39. Δεν είναι δολάρια το βαρέλι. Στα 2 ευρώ λοιπόν, στα 2 ευρώ που πληρώνουμε την αμόλυβδη, τα 30 λεπτά είναι το ότι δεν κατεβάζει τον ειδικό φόρο κατανάλωσης που έχουμε το δεύτερο ακριβότερο στην Ευρώπη. Μπορεί να το κατεβάσει από τα 720 ευρώ τον τόνο, τον ειδικό φόρο κατανάλωσης, θα το πάει σε 400. Άμα το πάει εκεί, το 2 θα γίνει 1,70-1,65. Όμως, αν επανέλθουμε στο προηγούμενο ποσοστό κέρδους, με μια χαρά κονομάγαμε. Βγαίνει ο Βαρδινογιάννης και λέει, έχω τριπλασιάσει τα κέρδη μου τώρα. Αν γυρίσουμε στο προηγούμενο, τότε το 1,65 που θα έφτανε με τη μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης θα πήγαινε στο 1,30. Και εδώ το βλέπεις αυτό με τι συμβαίνει στην Κύπρο. Η Κύπρος παίρνει από εμάς καύσιμο. Από εμάς παίρνει καύσιμο. Αλλά επειδή υπάρχουν οι παλιές συμφωνίες, δεν μπορεί να την παίξουν με 34 και 39 δολάρια το βαρέλι κέρδος. Και την ίδια στιγμή που η αμόλυβδη εδώ, από το ίδιο δηληστήριο, αυτό ή τη Μοτορόλη ή τα ΕΛΠΕ πουλιέται 2 ευρώ, στην Κύπρο έγινε 50. Γιατί, εκεί το καράβι να πάει, έτσι. Εκεί το καράβι να πάει. Αυτό είναι η επιτυχία της διαχείρισης της κυβέρνησης Μητσοτάκη. Γιατί είναι κατά οι φανάρις τους δύο αυτούς συγκεκριμένους και στις εταιρείες εμπορίας, είτε με το νόμιμο εμπόριο, είτε με το λαθρεμπόριο. Αυτό είναι η... Είπα σε τρεις τομείς τι κάναμε εμείς και τι κάνουν αυτοί. Και βέβαια, δεν μπορώ να αντισταθώ στον πειρασμό, να μην πω το μεγάλο φαγοπότι που έχουν στήσει παντού, σε όλα τα υπουργεία, στο όνομα του κορονοϊού.
Όπως το έλεγε και ο αδιευκρίνητος λαρέμπορας ο Γεωργιάδης, μας έκατσε μια χαρά, λέει ο κορονοϊός. Έτσι. Λοιπόν. Τι. Τους έκατσε καλά λοιπόν η πανδημία, γιατί άρχισαν να νομοθετούν με έκτακτες συνθήκες, έτσι. Ότι λόγω...